Ο Ντίλιαν καταγγελεί ότι συνεργαζόταν με κρατικές υπηρεσίες. Ο Ντίλιαν ό,τι έχει να καταγγείλει, ο Ντίλιαν είναι ένας καταδικασμένος. Αλλά και κάτι λέει. Τον είδες ότι μπαίνει προκλητικός. Ότι πρέπει να διερευνηθεί το ενδεχόμενο κατασκοπίας. Στέλνεται ο φάκελος στο αρχείο και ο εισαγγελέας του Αριού Πάγου λέει ότι δεν βλέπουν να υπάρχουν άλλα στοιχεία και το ξαναβάζει στο αρχείο. Μια συγκάλυψη. Με προσβάλλει εμένα η συγκάλυψη. Το δικαστήριο, άρα δικαστικά έκλεισε. είχε καπνίσει κάτι, το δικαστήριο είχε πιει κάτι και έβγαλε αυτή την απόφαση. Θέλω να σας πω κάτι άλλο τώρα. Σήμερα το πρωί η Επιτροπή Θεσμών της Βουλής πήρε μια απόφαση η οποία είναι σε διαφορετική λογική από μια προηγούμενη απόφαση της για το ίδιο θέμα. Μιλάμε για την κλήτευση των κυρίων Ντίλιαν και Δημητριάδη. Ξυνήλα είναι αυτή. Γιατί νομίζω ότι αλλά πείτε μου για το σκεπτικό της απόφασης. Κάποια στιγμή πρέπει και η ανθρωποφαγία να τελειώνει στην Ελλάδα, γιατί εντάξει είναι κουραστική. Εύκολο να τελειώσει. Ακούσε εκεί, αντί να με έχεις για πρότυπο ως μητέρα, με ειρωνεύεσαι κιόλας. Μα έχει πάει στη Βουλή. Μισό λεπτό. Εγώ Δύο φορές. Άλλο ρωτάω. Η Βουλή σήμερα επικαλούμενη ένα άρθρο λέει ότι αυτοί οι δύο κύριοι δεν είναι δημόσια πρόσωπα. Τώρα για τον κύριο Ντίλιαν, πώς τον λένε, να σας πω κάτι κύριε Ανδρουλάκη. Στην προηγούμενη συνεδρίασή της για το ίδιο θέμα είχε δεχθεί ότι είναι δημόσια πρόσωπα και τους είχε καλέσει. Γιατί αυτές οι δύο διαφορετικές ερμηνείες για το ίδιο θέμα. Πάλι χάνετε την ουσία. Είμαι τεράστιος πολιτικός, σας λέω. Έχει δικαίωμα και λόγο Βουλή να εξετάσει τον κύριο Γρηγόρη Δημητριάδη για την των προδοπών. Δεν ξέρω για τον Γρηγόρη Δημητριάδη, αλλά τον Ντίλιαν νομίζω έχει λόγο. Έχει. Για άλλη μία φορά, ξεκινώ από το βασικό, εγώ έτσι πως το βλέπω, ο Άδωνης Γεωργιάδης παίρνει πάνω του την κυβέρνηση. Έχει λόγο να το κάνει άπειρες φορές. Όχι. Γιατί όχι. Όχι. Δεν υπάρχουν νέα στοιχεία, γιατί όχι. Δεν υπάρχουν νέα στοιχεία. Άσε ρε. Ο Ντίλιαν καταγγελεί ότι συνεργαζόταν με κρατικές υπηρεσίες. Ο Ντίλιαν ό,τι έχει να καταγγείλει, ο Ντίλιαν είναι ένας καταδικασμένος. Αλλά και κάτι λέει. Το ψαλίδιασες. Και στο ρωμαϊκό δίκαιο υπάρχει αρχή που ισχύει μέχρι σήμερα ένοχος ένοχον ουπιή. Πότε είπε ο καλλιτέχνης. Το ξέρετε τον όρο αυτόν. Ο κύριος Ντίλιαν έχει δίκη σε δεύτερο βαθμό. Ό,τι έχει να εισφέρει στην ποινική διαδικασία θα κληθεί να το εισφέρει σε ένα δικαστήριο. Έτσι ένα ξεσκαρτάρισμα στα όνειρά μας. Ποιος τα λέει αυτά. Και όχι φαντάζεστε κύριε Λιάρε για κάθε υπόθεση στα δικαστήρια, αντί να δικάζουν τα δικαστήρια τον κάθε ισχυρισμό ενός κατηγορουμένου, να τον εξετάζει η Βουλή στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Τόσο καλοί άνθρωποι με τόσο μεγάλο δράμα. Κοιτάξτε να δείτε. Θα διαλυθεί το σύστημα. Θα διαλυθεί το σύστημα αν δεν υπάρξουν κανόνες. Ναι, θυμήθηκα θέλω να πω. Και αυτή τη στιγμή, μισό λεπτάκι, ένα δικαστήριο αποφάσισε ότι πρέπει να διερευνηθεί. Δικαστήριο, όχι ένας άνθρωπος, δικαστήριο. Πρόσεξε θα πεις. Ότι πρέπει να διερευνηθεί το ενδεχόμενο κατασκοπίας. Στέλνεται ο φάκελος στο αρχείο.